and this will be the sign of the great events that were mentioned in these prophecies. Και στο τέλος τον παγκόσμιο πόλεμο, ο οποίος ξεκίνησε, όπως είπαμε, από τη Συρία, Ουκρανία, Ισραήλ, αλλά μετά την Περσία, όταν χτυπήσουν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας οι Εβραίοι, τόσο η Κίνα όσο και η Ρωσία θα υποχρεωθούν να αντιδράσουν. Οι προφητείες λένε των Αγίων, και πρόσεξε, όχι μόνο των Ελλήνων Αγίων, και των Ρώσων και των Ρουμάνων και των Σέρβων, ότι θα ρίξουν πυρηνικά. Και το εκπληκτικό, ξέρετε τι είναι? Ο Πούτιν και η Κίνα δεν το θέλουν αυτό. Το θέλει πάρα πολύ η νέα τάξη πραγμάτων. Τους εξωθούν. Αυτή είναι η λέξη η ελληνική. Τους πιέζουν.